Από το βράδυ του Σαββάτου, κακοκαιρία έπληξε την Κέρκυρα με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν ζημιές και προβλήματα σε διάφορες περιοχές. Συγκεκριμένα δρόμοι γέμισαν με νερά, με αποτέλεσμα η διέλευση των αυτοκινήτων να μην αποτελεί την πιο εύκολη διαδικασία. Μάλιστα, από το βράδυ του Σαββάτου, η επαρχιακή οδός Τρουμπέτα Καρουσάδων από Χωροϊπουσκόπου έως Ρεκίνη, το οδόστρωμα λόγω των καιρικών συνθήκων που επικρατούν, καθώς και της πτώσης ελαιόκαρπου, είχε καταστεί ολισθηρό. Ναι, Κέρκυρα, οι άνεμοι ήταν ισχυροί, έφτανε και 8 μποφόρ. Σημαντικά σοβαρά προβλήματα δεν έχουν αναφερθεί μέχρι στιγμής. Μεμονωμένα υπήρξαν πολλά τα νερά, έντονη η βροχόπτωση. Οι δρόμοι είχαν πλημμυρικά, στο κοκκίνι, στο... όχι πλημμύρες, ενώ έντονα τα νερά στις τροφές, ιδιαίτερα η κατακράτηση των νερών. Τα ρέματα γέμισαν, όχι σε μεγάλο βαθμό. Στην Άνω Μεσογείο είχαμε ένα πρόβλημα, εκεί πήγε ένα σκαπτικό με την πολιτική προστασία. Η πυροσβεστική ήταν σε επιφυλακή, η αστυνομία βοήθησε εκεί που χρειαζόταν για την διευκόλυνση των οδηγών, όπου και αν χρειάστηκε. Στο βορρά, στο ρέμα του Τυφλού είχαμε προβλήματα. Ήδη η Διεύθυνση Τεχνικών έχει ασχοληθεί και θα ασχοληθεί στο αμέσως επόμενο διάστημα, όπως και στο Κοκκίνι, με τον πρόεδρο εκεί είχα μια συνεργασία. Η πυροσβεστική υπηρεσία χρειάστηκε να παρέμβει σε περιπτώσεις όπου εμφανίστηκαν πτώσεις δέντρων. Συγκεκριμένα, η πυροσβεστική υπηρεσία προχώρησε στην κομπή δέντρου στο δρόμο προς τον Άγιο Μαθαίο, στην περιοχή στο Σαρόκο καθώς και στο Κοντόκαλι. Μάλιστα, το δέντρο στον Κανόνι έπεσε και πάνω σε πολυκατοικία. Η συνέπεια της σημερινής κακοκαιρίας ήταν τις 8 το πρωί να πέσει ένα δέντρο στο Κανόνι στην οδό Ναυσικάς και συγκεκριμένα το δέντρο αυτό έπεσε πάνω σε πολυκατοικία. Τι έχουν τέτοια δέντρα, πρέπει να τα κόψουν. Εγώ εδώ πέρα έχω δώσει μάχη ολόκληρη για να τα ξεπαστρέψω. Εάν δεν ήμουν εγώ εδώ, εδώ θα είχε γίνει το αδιαχώρητο από αυτό. Αυτά τα δέντρα. Το δέντρο δεν περίμενα ποτέ ότι θα πέσει. Αυτό. Αυτά τα δέντρα εδώ πέρα, αυτός κάποιος τα χαράκωσε για να ξεπαστρευτούν. Διαφορετικά θα είχαν πνίξει την πολυκατοικία. Επίσης, σκοπή δέντρου σημειώθηκε και στην Σπηγιά. Η επιδείνωση του καιρού είχε αποτέλεσμα να υπάρξει και απαγορευτικό απόπλου για τα πλοία της γραμμής Κέρκυρα Ιγουμενίτσα και Λευκύμης Ιγουμενίτσα και για τα δρομολόγια προς τους Παξούς. Όπως σημειώνει ο Αντιπεριφερειάρχης Πολιτικής Προστασίας Νίκος Μιγιώτης, ευτυχώς δεν παρουσιάστηκαν τόσο μεγάλα προβλήματα, ενώ ανάλογη εικόνα εμφανίστηκε και ως το μεσημέρι και στα υπόλοιπα νησιά του Ιουνέα. Είχαμε μια επιδείνωση του καιρού από το βράδυ του Σαββάτου, ίσως τις πρώτες πρωινές ώρες Κυριακής. Τι αντίκτυπο είχε στην Κέρκυρα και αν είχαμε, κάποιες μεγάλες ζημιές, ας πούμε, και αυτές που τις εντοπίσατε? Κύριε Καποδίστρια, ναι, είχαμε από το βράδυ, από νυχτερινές ώρες του Σαββάτου προς Κυριακή, έντονα προς τα ξημερώματα καιρικά φαινόμενα. Γενικά είναι αναμενόμενα τα καιρικά φαινόμενα αυτά στην Κέρκυρα, είναι γνωστά, γνώριμα, να είμαστε προσεκτικοί πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Να κοιτάξουμε λίγο τα μπαλκόνια μας, τις γλάστρες με τους ανέμους, να κάνουμε ζημιές, ιδιαίτερα στον πιστικό ιστό και στην πόλη. Στην κίνηση με οχήματα να είμαστε πιο προσεκτικοί, να αποφεύγουμε τα νερά όπως συγκεντρώνονται. Αυτά σε γενικές οδηγίες. Όχι, ιδιαίτερα προβλήματα έντονα δεν έχουν αναφερθεί μέχρι στιγμής με δυσκολίες στην πράση. Λευκάδα ήταν, είχαμε άνεμο δυνατό, είχαμε και εκεί προκτώσεις έντονες, λιγότερο στην Ζάκυνθο. Στην Κεφαλονιά με τα γνωστά προβλήματα δεν αναφέρθηκαν κάποια προβλήματα. Εκεί είχαμε συνεργασία με τον κύριο Κραυλό και με τον κύριο Στασινόπουλο στη Ζάκυνθο και με τον κύριο Χτενά στην Λευκάδα. Θέλω να πω ότι δεν είχαμε κάτι έντονο, πέρασε πιστεύω, αλλά είμαστε στη μέση του χειμώνα. Είναι αναμενόμενα, είναι γνωστά τα προβλήματα αυτά και πρέπει να είμαστε όλοι προσεκτικοί.